Hi, thank you all for having me here. Very interesting hearing what is happening in France, very inspiring also the struggles that have been happening here in Greece as well. Χαίρετε, σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε, που έχω έρθει εδώ και ήταν πολύ, με ενέπνευσε να ακούσω τις ιστορίες των αγώνων από τη Γαλλία και από την Ελλάδα. So my name is Darletta Scruggs. I'm here from Chicago, Illinois. I'm a member of a revolutionary socialist organization in the US called Socialist Alternative. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Darletta Scruggs, είμαι από το Σικάγο και είμαι μέλος μιας επαναστατικής οργάνωσης που λέγεται Σοσιαλιστική Εναλλακτική. It is the sister organization of our international section of the CWI, where we do have an active branch here in Greece by the name of Kínημα. Είναι αδερφή οργάνωση μιας διεθνής οργάνωσης που λέγεται CWI και στην Ελλάδα η αδερφή μας οργάνωση είναι το Ξεκίνημα. So I'm here to talk about the period of labor struggles that have been happening in the US. We've seen a period of struggle, of fight back, and of turbulence in US capitalist society. Λοιπόν, έχω έρθει για να μιλήσω για τους αγώνες που έχουμε δώσει το τελευταίο διάστημα στην Αμερική. Ήταν μαχητικοί αγώνες ενάντια στην καπιταλιστική κοινωνία. Since the economic crash of 2007-08, working people in the US have seen a significant deterioration in the standards of living and the quality of their everyday lives. Από την καπιταλιστική κρίση το 2008, οι Αμερικανοί πολίτες έχουν δει σημαντική μείωση, σημαντική δραματική επιδείνωση των συνθηκών ζωής τους και των εργασιακών συνθηκών. And a response from the government, from the politicians, were to bail out Wall Street, bail out the CEOs that were responsible for driving huge numbers of communities into extreme impoverished conditions. Και αυτό ήταν η απάντηση της Αμερικανικής κυβέρνησης στην προσπάθειά τους να ξελασπώσει τη Wall Street, να ξελασπώσει τα μεγάλα αφεντικά της Wall Street, που ήταν εκείνοι οι υπεύθυνοι που οδήγησαν χιλιάδες μεγάλα τμήματα της εργατικής τάξης σε απόλυτη φτωχοποίηση. Those that destroyed the economy got a bailout, got money, and those that suffered the most got nothing. Αυτοί που διέλυσαν την οικονομία τα κατάφεραν να τους ξελασπώσουν, πήραν τα χρήματα και αυτοί που υπέφεραν δεν πήραν απολύτως τίποτα. And this laid the foundation for what we saw as the reigniting of a workers' movement of labor struggle, beginning with Occupy in 2011. Και αυτό που βλέπουμε τώρα είναι μια ανασυγκρότηση του εργατικού κινήματος, της εργατικής τάξης, η οποία ξεκινάει με το Occupy, με το κίνημα του Occupy το 2011. Where for the first time, class politics was at the forefront of US society, and for the first time, there was a distinction between the 1% versus the 99%. Όπου για πρώτη φορά, φαντάζομαι στη σύγχρονη ιστορία, μπαίνει μπροστά η εργατική πολιτική και γίνεται σαφές ότι υπάρχει μια διάκριση ανάμεσα στο 1% που είναι οι καπιταλιστές και το 99% της υπόλοιπης κοινωνίας. People came out of their homes, out of their schools, out of their jobs and into the streets, demanding an end to corporate greed and an end to exploitation of working people and poor people. Οι άνθρωποι βγήκαν από τα σπίτια τους, στα σχολεία τους, στις δουλειές τους, βγήκαν στους δρόμους και απέτησαν να σταματήσει η λεμαργία του μεγάλου κεφαλαίου, να σταματήσει η εκμετάλλευση από το μεγάλο κεφάλαιο. Και η εκμετάλλευση της εργατικής τάξης. Despite popular belief in what the corporate media likes to paint, many working people in U.S. society are living in extreme poverty and living paycheck to paycheck. Το ότι θέλουν να παρουσιάζουν τα μέσα ενημέρωσης και όπως φαίνεται η κατάσταση στην Αμερική, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Μεγάλο τμήμα της εργατικής τάξης στις Ηνωμένες Πολιτείες ζει κάτω από ακραία φτώχεια και βγαίνει μήνα με το μήνα. Where many workers are not in unions and are at-will employees that do not have health care, benefits, overtime, and work for poverty wages. Ενώ οι περισσότεροι εργαζόμενοι δεν είναι μέλη σωματείου και αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν κοινωνική ασφάλιση, δεν έχουν πρόγραμμα περίθαλψης, δεν πληρώνονται υπερορίες.
Only 35% of public sector workers are in unions, and only 6% of private sector workers are in unions. Το 35%, μόνο το 35% των δημοσίων υπαλλήλων είναι μέλη σωματείων και μόλις το 6% των εργαζομένων στο ιδιωτικό τομέα. And in the US, we have entered a time where neoliberalism policies have run rampant, with institution privatization of public resources and the passing of neoliberal policies like the TPP. Στις Ηνωμένες Πολιτείες εδώ και πάρα πολύ καιρό ζούμε την ατζέντα του νεοφιλελευθερισμού με τις ιδιωτικοποιήσεις όλων των πιθανών τρόπων και το τελευταίο διάστημα ειδικά με την συμφωνία TTIP. And all this has led to is increase in poverty and increased number of low-wage jobs, where 70% of all new jobs created in the US market pay minimum wage. Και αυτό έχει οδηγήσει σε μια κατάσταση όπου οι μισθοί, οι νέοι εργαζόμενοι και οι νέες θέσεις εργασίας γίνονται με ελάχιστους όρους. Οι περισσότεροι, λοιπόν, το 70% των νέων θέσεων εργασίας που δημιουργούνται αυτή τη στιγμή είναι σε minimum wage, είναι στην ελάχιστη αμοιβή. It was a report that just came out a couple of days ago by the IMF, which is very ironic, where they said that neoliberalism is oversold, where instead of producing growth, there is an increase in income inequality. Και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όσο ειρωνικό και αν ακούγεται αυτό, έβγαλε μια έκθεση την προηγούμενη εβδομάδα που είπε ότι ο νεοφιλελευθερισμός δεν τα έχει καταφέρει και ότι αντί να παράγει ανάπτυξη, instead of growth, what it actually produces? Συγγνώμη, λοιπόν, εκτός αντί να παράγει ανάπτυξη, αυξάνει καθημερινά την κοινωνική ανισότητα. But that's a very broad statement, so I think I can paint a picture of the type of income inequality that exists in US society. Αλλά αυτό είναι αρκετά ευρύ, οπότε θα σας βοηθήσω να εξηγήσω λίγο περισσότερο τι σημαίνει η κοινωνική ανισότητα στις ΗΠΑ. The type of income inequality where 45 million people in the US are living below poverty levels. 45 εκατομμύρια άτομα στις Ηνωμένες Πολιτείες ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. That is 15% of the population that either go without housing, without food, without clothes, or even without employment. Αυτό σημαίνει ότι το 15% του πληθυσμού της Αμερικής είναι χωρίς σπίτι, χωρίς ρούχα, φυσικά χωρίς δουλειά. And that's not including those that are living at poverty level or slightly above poverty level. Και αυτό δεν περιλαμβάνει αυτούς που ζουν στο όριο της φτώχειας ή λίγο παραπάνω από το όριο της φτώχειας. And when we look at the breakdown by race, we can see an even more extreme level of poverty. Και αν το πάρουμε από την πλευρά της αν το εξετάσουμε από την πλευρά του φύλου, θα δούμε ακόμη περισσότερα ποσοστά φτώχειας. In 2014, there was a report της φυλής. That 50% of those that were in poverty were either black or Hispanic. Το 2014 υπήρχε μια έκθεση που έλεγε ότι η συντριπτική πλειοψηφία αυτών που βρίσκονται στα όρια της φτώχειας είναι ή μαύροι ή Λατίνοι. But this has led into a fight back, where working people have seen that they have no choice but to get out and fight for what they need to live quality lives and a life of dignity. Αυτό οδήγησε βέβαια στο να σηκωθούν οι άνθρωποι, να παλέψουν, να αγωνιστούν, γιατί καταλάβαιναν ότι ο μόνος τρόπος για να έχουν μια ποιότητα στη ζωή τους, για να μπορέσουν να ζήσουν με αξιοπρέπεια, ήταν να αγωνιστούν. And what we saw that we didn't see in Occupy was that working people saw that they needed to have a demand, that they needed to have something to fight for, a way forward, and it wasn't enough to just go in the streets, they had to get organized. Η διαφορά λοιπόν με το Occupy, αυτό που δεν είχαμε δει στο Occupy, ήταν ότι αυτή τη φορά η εργατική τάξη καταλάβαινε ότι χρειαζόταν να έχει ένα συγκεκριμένο αίτημα, κάτι για το οποίο θα παλέψει, κάτι για το οποίο θα δώσει τη μάχη. Και ότι θα πρέπει να οργανωθεί γι' αυτό. And that's where we saw the $15 an hour, the fight for a $15 an hour minimum wage, where fast food workers and low-wage workers said enough is enough.
They demand to be treated like human beings and to be able to feed their families. Και τότε ήταν που είδαμε το κίνημα για τα $15, τον αγώνα για τα $15, γιατί τότε οι εργαζόμενοι στις αλυσίδες fast food είπαν ότι αρκετά φτάνει ως εδώ, θέλουμε να ζούμε αξιοπρέπεια και να μπορούμε να ταΐσουμε τα παιδιά μας. But if it wasn't for a victory, we wouldn't have seen this movement rise the way that it has risen. Αλλά αν δεν είχαμε κατορθώσει μία νίκη, δεν θα βλέπαμε αυτό το κίνημα να φουσκώνει, να εξαπλώνεται όπως το είδαμε. And that victory started in Seattle, where our organization, Socialist Alternative, had a revolutionary socialist elected to city council. Και αυτή η νίκη ήρθε στο Σιάτλ, όπου η οργάνωσή μας, Σοσιαλιστική Εναλλακτική, κατάφερε να εκλέξει στο Δημοτικό Συμβούλιο ένα σύμβουλο. And with that city council official, our organization, we organized workers and was able to win the first $15 minimum wage to be passed nationally. Και με αυτό το Δημοτικό Σύμβουλο καταφέραμε, βάζοντας τον μπροστά, καταφέραμε να οργανώσουμε τους εργαζόμενους και να δώσουν την πρώτη μάχη και να κερδίσουν την πρώτη μάχη για τα $15 την ώρα. We have been able to take our struggles now to the Midwest in Minneapolis, Minnesota, where we are organizing a ballot initiative. Τώρα έχουμε καταφέρει και έχουμε πάει τον αγώνα μας και στη Μινεάπολη και στη Μινεσότα και σε άλλες πολιτείες τέλος πάντων της Αμερικής, όπου ξεκινάνε τον αγώνα τους με ένα δημοψήφισμα. Where instead of waiting for a politician to decide if they will pass, we will go to the voters directly, and in November they will vote for if they want a $15 an hour minimum wage. Και έτσι αντί να περιμένουμε τους πολιτικούς να αποφασίσουν αν θα το περάσουν ή όχι, αν θα κάνουν αυτή την νομοθεσία ή όχι, πήγαμε εμείς τους ίδιους τους πολίτες ψηφοφόρους και τον Νοέμβριο θα αποφασίσουν οι ίδιοι μέσα από μια ψηφοφορία, μέσα από ένα δημοψήφισμα, αν θέλουν $15 την ώρα. And we were able to win this victory because we didn't appeal to the Democratic Party, we didn't appeal to politicians, we appealed to workers to stand up and fight back. Και αυτή τη νίκη κατορθώσαμε να την κερδίσουμε γιατί δεν προσεγγίσαμε το Δημοκρατικό Κόμμα, δεν ζητήσαμε βοήθεια από πολιτικούς, πήγαμε κατευθείαν στο λαό, στους ανθρώπους και τους είπαμε να αγωνιστούν και να κερδίσουν. And although the mood for change, the mood for higher wages is large, the labor unions are weak. Και ενώ το κίνημα για αλλαγή, το κίνημα που ζητάει μεγαλύτερους μισθούς είναι πλατή, είναι μεγάλο, τα συνδικάτα είναι αδύναμα. The leadership of many of these unions are sitting at the table with bosses and with politicians negotiating instead of sitting at the table with their workers. Η ηγεσία αυτών των συνδικάτων είναι στο ίδιο τραπέζι, ομοτράπεζι με τα αφεντικά και διαπραγματεύονται με αυτούς αντί να είναι στο ίδιο τραπέζι με τους εργαζόμενους, με τους συναδέλφους τους και να διαπραγματεύονται με εκείνους. An example of this is the largest union in the U.S., SEIU, which has decided to endorse Hillary Clinton, although she does not support a $15 an hour minimum wage. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού είναι ότι η μεγαλύτερη συνδικαλιστική ένωση στην Αμερική, η CIU, αποφάσισε ότι στηρίζει τη Hillary Clinton, η οποία έχει δηλώσει δημόσια ότι δεν υποστηρίζει τον αγώνα για $15 την ώρα. They decided to introduce legislation in California where a minimum wage hike was won. And in that legislation it says that union members will not receive a $15 an hour minimum wage. Κατάφεραν να περάσουν μια νομοθεσία στην Καλιφόρνια που λένε ότι τα μέλη των σωματείων δεν δικαιούνται $15 την ώρα. They're basically selling out their workers and selling out the entire movement that they have claimed to be fighting for. Δηλαδή αυτό που κάνουν είναι ότι ξεπουλάνε τους εργαζόμενούς τους και ξεπουλάνε και ένα ολόκληρο κίνημα που λένε ότι υποστηρίζουν. We can also see an increase in the fight for quality education, with the U.S. being one of few countries that do not offer free college education. Υπάρχει λοιπόν και ένα κίνημα που αναπτύσσεται τώρα για την εκπαίδευση, γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μία από τις ελάχιστες χώρες που δεν παρέχουν δωρεάν πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Where in the U.S. we have one of the worst student debt crisis that we've had in the history of the country. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή είμαστε αντιμέτωποι με την χειρότερη κρίση φοιτητικών δανείων που έχουμε αντιμετωπίσει μέχρι τώρα. Where we also have 11 states that spend more money and funding on their prisons than they do their public universities.
Και έχουμε και 11 πολιτείες που πληρώνουν περισσότερα χρήματα, περισσότερο δημόσιο χρήμα πηγαίνει στις φυλακές από ό,τι στα δημόσια πανεπιστήμια. In an attempt to revitalize youth activity and to revitalize the student movement, we initiated the Million Student March. Και σε μια προσπάθεια για να αναζωογονήσουμε το φοιτητικό κίνημα, ξεκινήσαμε την πορεία για 1 εκατομμύριο, την πορεία 1 εκατομμυρίου. And like any movement, we know we organize with the intention of fighting for demands and fighting for a way forward. So we organize to fight for demands and fighting for a way forward. Και οργανώσαμε τον αγώνα μας πάνω σε συγκεκριμένα αιτήματα που θα μπορούσαν να μας πάνε μπροστά. And the 4 demands that were a part of that movement were the eradication of all student debt. Και τα αιτήματα λοιπόν, το πρώτο ήταν η διαγραφή του φοιτητικού χρέους. Free public college education. Δημόσια δωρεάν παιδεία. A $15 minimum wage for all student workers and campus workers. $15 την ώρα για όλους τους φοιτητές εργαζόμενους και όλους τους εργαζόμενους μέσα στα πανεπιστήμια. And full divestment from universities from private prisons. Και να... divestment from private prisons. Να σταματήσουν οι χορηγίες από τις ιδιωτικές φυλακές του πανεπιστήμια. So they would... να σταματήσει τις χορηγίες από τις ιδιωτικές φυλακές προς τα πανεπιστήμια. Από τα πανεπιστήμια προς τις ιδιωτικές φυλακές. And this goes into the question of the struggle around race in U.S. society. Και αυτό συνδέεται με τον αγώνα για τις φυλετικές διακρίσεις στην κοινωνία της Αμερικής. Where for many black people and black youth, the prison system has become their permanent residence. Γιατί πολλοί από τους μαύρους, τους Αφροαμερικανούς και τη νεολαία, την Αφροαμερικανική νεολαία, οι φυλακές έχει γίνει η μόνιμη κατοικία τους. In the United States, there are more people incarcerated per capita than in the world, including China and Egypt. Στις Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκεται ο μεγαλύτερος αριθμός έγκλειστων ανθρώπων, φυλακισμένων ανθρώπων από ό,τι σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου, ακόμα και την Κίνα ή την Αίγυπτο. Where in the U.S. there are more people in prison than there were in slavery 1850. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή είναι περισσότεροι άνθρωποι στη φυλακή από ότι ήταν σκλάβοι το 1850. And this has led to a rise in the movement against police brutality and against racial oppression against black and brown people. Και αυτό οδήγησε σε ένα κίνημα κατά των φυλετικών διακρίσεων, κατά των μαύρων, των Αφροαμερικανών ανθρώπων και κατά της αστυνομικής βίας. And we've seen a fight back, particularly among black youth. They're saying that our lives matter and we will no longer be subjected to police repression and brutality. Και έχουμε δει μια αντίσταση να αναπτύσσεται ειδικά στην νεολαία, την αφροαμερικανική νεολαία, που λένε ότι μέχρι εδώ οι ζωές μας αξίζουν και δεν θα ανεχτούμε άλλη αστυνομική βία. Because the exploitation of black and brown people is inherent to U.S. capitalism. Γιατί η εκμετάλλευση των Αφροαμερικανών είναι εγγενές στοιχείο του αμερικανικού καπιταλισμού. And what we are seeing with the most radical activists is brutal state repression against their organizing. Και αυτό που έχουμε δει με τους πιο ριζοσπαστικούς διοργανωτές του κινήματος είναι ότι έχουν υποστεί την μεγαλύτερη αστυνομική βία και καταστολή απέναντι σε οτιδήποτε προσπαθούν να οργανώσουν. Just 2 days ago, a Black Lives Matter activist by the name of Jasmine Richards 2 μέρες πριν, ένας από τους αγωνιστές του Black Lives Matter, ο Jasmine Richards, was convicted of lynching, which holds a 4-year prison sentence. Καταδικάστηκε για λιτζάρισμα, το οποίο σημαίνει 4 χρόνια φυλάκιση. In a society where police can kill with impunity, where white terrorists can burn down black churches. Σε μια κοινωνία που η αστυνομία μπορεί να σκοτώνει χωρίς να ατιμόρυτη, και σε μια κοινωνία όπου οι λευκοί ρατσιστές μπορούν να καίνε εκκλησίες, where black prison mates are going on hunger strikes and labor strikes, protesting horrible
horrible conditions in prisons. Ενώ οι Αφροαμερικανοί έγκλειστοι στις φυλακές κάνουν απεργία πείνας και απεργία από τις εργασίες τους, διαμαρτυρώμενοι για τις άθλιες συνθήκες μέσα στις φυλακές. That the only person that is convicted of lynching is a Black Lives Matter activist. Ο μόνος άνθρωπος που έχει καταδικαστεί για λιντζάρισμα είναι ένας ακτιβιστής από το Black Lives Matter. That to me is an epitome of absurdity. Absurdity. I said it wrong, sorry. Αυτό είναι η επιτομή της παράνοιας. Now, I know I need to wrap up. I had some more points, but I wanted to end on what do we do, what's the way forward. Θα ήθελα να μιλήσω κι άλλο, αλλά θα πω μόνο τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Ποιος είναι ο δρόμος για το μπροστά. I think there are lessons to be learned from all of these movements that are happening worldwide. Έχουμε πολλά μαθήματα να μάθουμε από τα κινήματα, από τα παγκόσμια κινήματα. And the lessons is that if people backs are pressed against the wall, that they will fight back. If their backs are pressed against the wall, the people backs are pressed against the wall. Και το βασικό μάθημα είναι ότι αν βρισκόμαστε συνεχώς με την πλάτη στον τοίχο, τότε θα αντισταθούμε. And our role as organizers, as revolutionaries, as socialists, is to engage in those struggles when they happen. Και ο δικός μας ο ρόλος ως επαναστάτες, ως σοσιαλιστές, ως αριστεροί είναι να είμαστε μέσα, να είμαστε κομμάτι αυτού του αγώνα όταν αυτοί ξεσπάσουν. And there will be defeats and there will be setbacks. Και θα υπάρχουν ήττες και υπαναχωρήσεις. But U.S. capitalism, global capitalism and imperialism cannot provide the basic needs to its population. Αλλά ο αμερικάνικος καπιταλισμός και ο ιμπεριαλισμός δεν μπορούν να παρέχουν τις βασικές ανάγκες, αυτά που χρειάζονται οι άνθρωποι για να ζήσουν. So the only thing that we can do is fight, and we will fight. Και έτσι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αγωνιστούμε και θα αγωνιστούμε. And when you fight, victory is possible. Και όταν αγωνίζεσαι, η νίκη είναι μια πιθανότητα. And I want to talk about particularly here in Greece, where I know there's been a lot of defeats. Και θα ήθελα να μιλήσω ειδικά για εδώ την Ελλάδα που ξέρω ότι έχουμε βιώσει αρκετές ήττες. But when there is defeat, there is possibility for victories. Αλλά ακόμα και εκεί που όταν υπάρχει ήττα, υπάρχει πιθανότητα για νίκη. For the last 4 months, there have been women who have been working, cleaning buses and bus terminals. Γιατί τους τελευταίους 4 μήνες υπάρχουν καθαρίστρες στα λεωφορεία. And they were not being paid anything for their labor. Και δεν είχαν πληρωθεί, ήταν απλήρωτες για όλο αυτό το διάστημα. Like many people here in Greece, they go months without wages, months without payment for their work. Όπως πολλοί άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα ζουν ολόκληρους μήνες χωρίς να έχουν πληρωθεί. But those women, they wanted to fight back, because all they had to do, all that they could see that they could do was to fight. Αλλά αυτές οι γυναίκες θέλαν να αντισταθούν, γιατί έβλεπαν ότι το μόνο που μπορούσαν να κάνουν ήταν να αγωνιστούν. And for the last 4 months, in 7 terminals, 150 women have been going on strike. Και για τους τελευταίους 4 μήνες, 150 γυναίκες ήταν σε απεργία, κατέβηκαν σε απεργία. And our organization here in Greece, the Kínημα, have been standing with them and organizing with them. Και η αδερφή μας οργάνωση εδώ στην Ελλάδα, το ξεκίνημα, συμπαραστεκόταν και πάλεψε μαζί τους. Yesterday, those women were paid for their wages, paid up to 2,000 euros for unpaid wages that they haven't been receiving. Εχθές οι γυναίκες αυτές πληρώθηκαν, πήραν 2.000 ευρώ έναντι να υποθέσω για όλο αυτό το διάστημα που δεν πληρώνονταν. Some even were paid up to 4,000 euros because they hadn't received payment in 5 or 6 months. Κάποιες πήραμε και 4.000 ευρώ γιατί δεν είχαν πληρωθεί εδώ και 5 ή 6 μήνες. There is possibilities of victories when we continue to fight. Πάντα υπάρχει πιθανότητα νίκης λοιπόν όταν συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε. And I say that I intend to go back to the US where the belly of the beast exists. Και λέω πως θα γυρίσω πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες μέσα στην κοιλιά του κτήνους. And I intend to continue to fight. Και έχω κάθε πρόθεση να συνεχίσω τον αγώνα. Fighting not just nationally, but with the international perspective. Αγωνιζόμενοι μέσα στη χώρα μου, αλλά κοιτώντας διεθνικά. Understanding that the struggles that are happening here in Greece, that the struggles that are happening in France are connected to the struggles that are happening in the US. Έχοντας ξεκάθαρη πεποίθηση ότι οι αγώνες που γίνονται στην Ελλάδα, στη Γαλλία
συνδέονται με τους αγώνες στις Ηνωμένες Πολιτείες. And to know that we as working people, as young people, we have the power if we get organized and if we fight. Και πιστεύοντας πως εμείς οι νέοι άνθρωποι, οι εργαζόμενοι άνθρωποι, έχουμε κάθε δυνατότητα εάν οργανωθούμε, εάν αγωνιστούμε. And it is time for us to build a society that represents the needs of everyone. Και ήρθε η ώρα να χτίσουμε μια κοινωνία που για τις ανάγκες όλων μας. Whether you are black, white, man, woman, gay, straight, trans, or whatever religion. Ακόμα και αν είσαι άσπρος, μαύρος, γκέι, lesbian, λεσβία, straight, οποιασδήποτε θρησκείας. That the system of capitalism is a failure. That the system of neoliberalism is failing and that working people have to fight back. Ο καπιταλισμός λοιπόν είναι μια απάτη, καταραίει, ο νεοφιλελευθερισμός επίσης καταραίει και ότι εμείς πρέπει να αντισταθούμε. And revolutionary ideas are on the rise, socialist ideas are on the rise, particularly in the US. Και η επαναστατική ιδεολογία είναι ξανά στο προσκήνιο, η σοσιαλιστική ιδεολογία είναι ξανά στο προσκήνιο, ειδικά στις Ηνωμένες Πολιτείες. So we continue to fight because we have no other choice. Και έτσι θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Fuck capitalism, fuck exploitation, fuck racism, fuck inequality. We will change society. We will fight. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται μετά.